welcome to tonight's special show, all about entertainment, and with the one and only touring the world in 215 on his tour to America, the USA, and Canada, but now in Australia, Nikos Vertis. So don't go anywhere, stay right where you are, and enjoy the rest of the show here on GRTV. We are with a couple of die-hard Vertis fans. Let's see what they have to say. Girls, what are you expecting? Great night. Yeah? Yeah. Lots of dancing. Yes. Lots of dancing. Και ένα αστέρι. Μα είσαι και ένα αστέρι. Thank you. Let's sing. Sing it. Αν είσαι ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια σου ζωή. Βρισκόμαστε με τον Ταλατούρχο, ο μοναδικός, ο πολύ αγαπημένος Νίκος Βέρτης εδώ στην Αυστραλία για το tour του 2015. Νίκο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πώς θα περνάς? Πέρασα πολύ όμορφα. Ουσιαστικά με πετυχαίνει την ώρα που φεύγω και επιστρέφω για Ελλάδα. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Η Αυστραλία πάντα μας επιφυλάσσει έτσι όμορφες εκπλήξεις και νομίζω ότι αυτό που λέω και πάντα και στην Ελλάδα το έχω πει σε συνεντεύξεις μου, ότι οι πιο ωραίοι Έλληνες και οι πιο καλοί χαρακτήρες σε Έλληνες ζουν εδώ στην Αυστραλία. Έχω μάθει ότι από μικρός το είχες το ταλέντο αυτό. Από την ηλικία 7 ετών έπαιξες στο μπουζούκι. Είσαι γεννημένος στην Ορλανδία, Holland, και έφυγες και πήγες στο στρατό, υπηρέτησες στην Ελλάδα και από εκεί άρχισαν όλα αυτά εδώ που σε έχουν κάνει ένα μεγάλο όνομα και ήδη σε έχουμε αγαπήσει όλοι εμείς οι θαυμαστές σου. Το ένα έφερε το άλλο και έτσι άλλαξε η ζωή μου. Και δόξα τω Θεώ, το χόμπι μου έγινε και επάγγελμά μου. Γι' αυτό και προσπαθώ πάντα να δίνω τον καλύτερο μου αυτό για να συνεχίσω να απολαμβάνω, αν θέλεις, με μεράκι αυτό που κάνω. Ελπίζω ο κόσμος να πέρασε καλά και στη Μελβούρνη και στο Σίδνεϊ και εδώ στην Αδελαίδα και να ξανάρθουμε σύντομα. Γιατί, να σου πω την αλήθεια, την πρώτη φορά που ήρθα στην Αυστραλία μου φαινόταν έτσι γολγοθά το ταξίδι. Νομίζω ότι θα είναι πολύ μεγάλο και κουραστικό και τώρα αυτό που συζητάμε και με όλους τους συνεργάτες μου και τους μουσικούς και την ορχήστρα, σε όλους μας αρέσει πολύ και η πτήση μας φαίνεται παιχνιδάκι πλέον μπροστά σε αυτό που ξέρουμε ότι θα συναντήσουμε εδώ στην Αυστραλία. Πες μου, από όλα τα τραγούδια που ήδη έχεις τραγουδήσει, υπάρχει κανένα favorite που λέμε, κανένα favorite? Ένα συγκεκριμένο δεν μπορώ να πω, όχι, γιατί κάθε φορά τα τραγούδια που μπαίνουν μέσα στους δίσκους, στα άλμπουμ μου, είναι επιλεγμένα από μένα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι όταν επιλέγεις μέσα από 500 ή 1000 τραγούδια 10, τα 10 αυτά τα έχεις και τα 10 δυναμία. Τώρα κάποιες φορές ανά περιόδους
βάσει σε αυτό που νιώθεις και ζεις εκείνη τη στιγμή. Αν είσαι ερωτευμένος, είσαι λίγο πιο κολλημένος με κάποια άλλα τραγούδια. Αν είσαι χωρισμένος, θες να ακούσεις άλλα τραγούδια. Όπως και όλος ο κόσμος, νομίζω, κατά βάση. Αλλά ένα συγκεκριμένο δεν μπορώ να ξεχωρίσω και θα είναι αμαρτία, γιατί τα τραγούδια αυτά είναι σαν παιδιά μας. Μια μάνα μπορεί να ξεχωρίσει, να πει αυτό το παιδί το αγαπάω πιο πολύ. Όχι, καθόλου. Έτσι. Για πες μου, καταγωγή Καβάλα. Ναι. Πηγαίνεις συχνά? Πολύ. Πηγαίνω συχνά. Το χειμώνα όχι τόσο πολύ, πιο πολύ έτσι, από το Πάσχα μέχρι το Σεπτέμβριο πολύ. Το καλοκαίρι πάρα πολύ στη θάλασσα. Καβάλα έχει εκπληκτικές παραλίες και μου αρέσει γενικά εκεί πέρα ηρεμό. Πηγαίνω στο χωριό με τους γονείς μου και ξέρεις, η Ελλάδα είναι και ωραία, και η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, μεγάλες πόλεις, αλλά άμα δεν πας και στο χωριό δεν γίνεται. Δεν καταλαβαίνεις Ελλάδα. Δεν γίνεται. Τα δημοτικά τραγούδια? Πάρα πολύ. Όλα τα παραδοσιακά βασικά, όχι μόνο τα δημοτικά, ό,τι αφορά την παράδοση. Θέλω να σου πω ένα μεγάλο μπράβο, γιατί ενθάρρυνες όλο το κόσμο και σηκωθήκανε όλοι και το γλεντήσανε με το δικό τους τρόπο. Μακάρι, μακάρι. Εμείς πάντα προσπαθούμε να κάνουμε να δώσουμε σε ό,τι ζητάει ο κόσμος, και γι' αυτό και το πρόγραμμα πολλές φορές έτσι ελύσσεται με τον τρόπο που ζητάει ο κόσμος, και αυτό είναι το καλύτερο. Γι' αυτό και βλέπεις ότι μετά τη πρώτη μισή ώρα, ας πούμε, αρχίζει και γίνεται μια έκρηξη και όλοι ανεβαίνουν πάνω και χορεύουν και πολύ όμορφα. Αυτό που σου είπα, ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Οπωσδήποτε, σε ευχαριστούμε. Ό,τι καλύτερο στη συνέχεια σου. Τελευταία, ο Νίκος Βέρτης μακριά από τη σκηνή ποιος είναι? Αναλόγως που είναι. Αν είναι με τους ανθρώπους του, είναι ο παλιός Νίκος από τη μέρα που γεννήθηκε. Αν είναι με ξένο κόσμο ή με πολλή οχλαγωγία που ξέρουν ποιος είμαι και με δείχνουν, δεν νιώθω πολύ άνετα. Θα προτιμούσα δηλαδή, πολλές φορές το λέω και το ξέρουν όλοι οι φίλοι μου και οι άνθρωποι μου, ότι όταν κατέβαινα από τη σκηνή να υπήρχε ένα κουμπί να το πατήσω και να μην με ξέρει κανείς. Όσο ψώνιο είμαι πάνω στη σκηνή, τόσο απλά θέλω να είναι τα πράγματα στην προσωπική μου ζωή. Και να απολαμβάνεις τη ζωή. Άλλωστε τα απλά πράγματα είναι αυτά που έχουν την πιο μεγάλη ουσία στη ζωή. Υπάρχει ο Νίκος Βέρτης, ο Πριβές. Ναι. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε τις δικές μας στιγμές. I couldn't have said it better myself. This humble young individual, Nikos Vertis, loved by all in the Greek community throughout the world, worldwide, with amazing records, with amazing songs, songs from the heart. And all I can say is that it's been an absolute honour and privilege to have had the opportunity over the past couple of years to meet Nikos Vertis. And on behalf of all our viewers out there, I want to wish you every success, ό,τι καλύτερο στην καριέρα σου, στην προσωπική σου ζωή. Και αυτό που θέλω να πω εγώ, ο Κωστάκης, είναι το εξής. Μη αλλάζεις το ποιος είσαι. Τώρα στα γεράματα θα αλλάξω. Μια χαρά είσαι. Μια χαρά είσαι, Λεβέντης. Κυρίες και κύριοι, ladies and gentlemen, let's go to a live clip of Nikos Vertis doing what he loves best, and that is entertaining and performing for his fans. I missed out on the flowers. Unfortunately, we've come to the end of the night show. We hope you enjoyed this very special edition of the Australian tour by the one and only Nikos Vertis. Till next time, it's good night on behalf of GRTV and your host, Con Lazarus. Filakia.